Κορίτσια και αγόρια, καλησπέρα. Θέλω σήμερα να σας πω ένα μυστικό, ότι το περίμενα αυτό το βίντεο, το χρωματιστό, το λουλουδερό με τα πολλά τα χρώματα, να το δούμε πώς και πώς, εσείς και εγώ μαζί, εδώ, στο κανάλι της Handybrand. Είναι η Αντζελίνα με τα μπαμπού χεράκια και θα δούμε σήμερα την μπλέξη μισόνι, κυματάκι, με αλλαγές χρωμάτων που θα σας τρελάνει πάρα πολύ. Δείτε λιγάκι μία ομορφιά, δείτε τι έχουμε σχεδιάσει στο εργαστήριό μας. Όχι, δείτε λιγάκι μια τσαντάρα, δείτε λίγο να τη γυρίσω πίσω, γύρω να τη δείτε. Είναι η Αντζελίνα εδώ, τα δερμάτινα αξεσουάρ, αυτό είναι το όνομά της. Ξέρω εγώ, ήταν τόσο όμορφη, ήταν αγγελική πλασμένη, δεν ξέρω τι γίνεται, ήταν μια Αντζελίνα Τζολί. Κάτι γινότανε με το Αντζελίνα και την ονομάσαμε. Είναι ο πάτος έτοιμος εδώ και εμείς έχουμε να πλέξουμε το εσωτερικό. Είναι το στυλ Στεφάνι που λέμε εδώ στη Handybrand. Υπάρχουν και άλλα σχέδια σε αυτό το στυλ. Εγώ σήμερα θέλω εσείς και εγώ να τη δούμε βήμα-βήμα ωραία και να δούμε αυτή την πλέξη, τη μισόνι, που μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και σε πολλές άλλες τσαντούλες. Όμορφες και τσαχπίνικες σαν και εσάς και εμένα. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε και μαζί πώς πλέκεται το νήμα, το Eco Καρδούλα. Το βαμβακερό δηλαδή. Αυτό το ωραίο που το βγάλαμε φέτος και έχουμε τρελαθεί κι εσείς κι εμείς. Έχει έντονα, ωραία χρώματα, αλλά παστέλ ταυτόχρονα. Δεν είναι σκέτο βαμβάκι, έχει μέσα και μια τσαχπινιά ρεγιόν και γι' αυτό η βαφή του είναι έτσι πιο ζωντανή, πιο φυσική στα χρώματα και σε τόνους. Δηλαδή φανταστείτε τώρα, εγώ θα πλέξω το λαδί βενέτα και υπάρχει και το πράσινο εδώ, δείτε λιγάκι μια ομορφιά. Τόσο κοντινά χρώματα σε τόνους δεν έχουμε πετύχει σε κανένα νήμα και κανένας άλλος φυσικά πέρα από το Handybrand. Πάμε όμως να τη δούμε τώρα και να δούμε τα υλικά της και να την ξεκινήσουμε βήμα-βήμα. Λοιπόν, εδώ έχω μία βάση Αντζελίνα, δείτε την, αυτή είναι η βάση της. Εδώ είναι σε άλλο χρώμα, έτσι, σταφιστική λαδί πάλι, αλλά όχι το ίδιο χρώμα με την έτοιμη. Βλέπετε τι ωραία μεγάλη τσάντα είναι. Θα χρειαστούμε τώρα, προσέχτε με, 600 γραμμάρια θα χρησιμοποιήσω από το πράσινο, δηλαδή 3 μπομπίνες κανονικά εδώ, όχι 2. Την άλλη την έχω κάνει κουβαράκι. Θα χρειαστούμε ένα από αυτό το σάπιο μήλο και ένα από το ακρού. Εννοείται οι συνδυασμοί που μπορείτε να κάνετε είναι πάρα πολλοί. Εδώ ας πούμε έχουμε χρησιμοποιήσει άλλους. Έχουμε το πράσινο, το πεπ που έχουμε εδώ, έχουμε το πορτοκαλί Μανχάταν και το κίτρινο Πολέντα. Εδώ είναι λίγο πιο παστέ, πιο ρομαντική. Αλλά το ίδιο πράγμα θα κάνουμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ακόμα βελονάκι νούμερο 4,5 της Handybrand. Ας το βάλουμε εδώ να το βλέπετε. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 5 της Handybrand. Εννοείται λίγα μάρκερ, τη βελόνα μπετονιά που τα γνωρίζετε όλα αυτά, ένα ψαλίδι, λίγη φόδρα για μέσα εσωτερικά, θα δείτε και το βιντεάκι μου, μια κλωστή και αυτά είναι τα υλικά. Όλη η τσαχπινιά της είναι η πλέξη της και αυτό το καταπληκτικό νήμα, το νέο της Handybrand που θα σας τρελάνει άμα το πλέξετε. Δεν έχει καμία σχέση με ό,τι άλλο έχω πλέξει στη ζωή μου ολόκληρη. Αλήθεια σας λέω. Λοιπόν, πάμε να τα αφήσουμε στην άκρη αυτό, γιατί πρέπει να ασχοληθούμε πολύ τώρα με την πλέξη μας και με τα έτοιμα κομμάτια, γιατί θέλω να σας δείξω, να σας ξεκινήσω με το έτοιμο. Ακούστε λιγάκι. Γιατί η πλέξη αυτή θέλει και δεν θέλει σχεδιάγραμμα. Θέλω να το δείτε και από τις δυο πλευρές, επίτηδες. Βλέπετε, εδώ είναι χωρίς το άριχτο. Η τσάντα αυτή είναι, όπως καταλαβαίνετε, το κάτω μέρος θα γίνει ο πάτος. Ας πάρω αυτό, θα το δείξουμε και εδώ. Θα πλέξουμε, προσέχτε με, όσο μπορώ εδώ να σας το δείξω. Ένα κομμάτι ακριβώς εδώ που είναι το σημαδάκι, από εδώ και πάνω, άρα εδώ σε αυτά τα 8-9 εκατοστά θα είναι άριχτο και θα προχωρήσουμε την πλέξη μας επάνω για να ενώσουμε. Θα κάνουμε άλλο ένα ίδιο κομμάτι για την από εδώ πλευρά πάλι με τον ίδιο τρόπο. Άρα, ό,τι σας δείξω για αρχή θα το κάνετε εις διπλούν. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτό που δεν χρειάζεται να είναι η πλέξη μισόνι, θα γίνει σκέτο άριχτο και 1-2 κολπάκια που θα το δούμε εσείς και εγώ μαζί. Λοιπόν, εδώ να μην μου πέσεις, να μου προσέχεις εκεί, Μπράβο το κορίτσι μου το όμορφο. Μιλάτε και στις τσάντες. Εγώ τους μιλάω συνέχεια. Δεν τις αφήνω σε ησυχία.
το τι όμορφες είναι τους λέω, το τι κούκλες είναι. Και την ώρα που πλέκουμε να χαμογελάμε, είπαμε. Προσπαθώ κι εγώ, δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά πρέπει να χαμογελάμε για να βγει και η τσάντα μας χαμογελαστή. Γελάνε τα αγόρια μου εδώ, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, προσέχτε με. Θα ξεκινήσω λοιπόν από εδώ με τα λυσιδάκια. Θα κάνω 8 σειρές με άριχτα και άλλη μία σειρά άριχτα, αλλά με αυξήσεις. Πάμε λοιπόν να το ξεκινήσουμε και μετά είναι η πλέξη μας. Το αφήνω στην άκρη γιατί θα το ξαναχρειαστούμε σίγουρα και πάμε να πάρουμε το ωραίο μας το κουβαράκι. Έχω κουβαράκι εδώ. Για να δω το κουβαράκι μου. Πού είναι το κουβαράκι μου, καλέ? Αυτό. Ωραία, αυτό. Ένα μικρό κουβαράκι έμεινε γιατί το πλέξαμε όλο. Λοιπόν, πάμε να συγκεντρωθούμε, κορίτσια μου. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν την Ατζελίνα με αυτή την πλέξη, θα χρειαστεί να κάνουμε 31 γαϊτανάκια στον αέρα για αρχή. 28, 29, 30, 31 και 1 για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η επόμενη σειρά, όπως οι επόμενες 8 σειρές, θα είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μπαίνουμε, παίρνουμε, κλείνουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν να κάνουμε όπως γνωρίζουμε άριχτα για 8 συνεχόμενες σειρές. Και εγώ θα σας πάρω τώρα το έτοιμο, δεν χρειάζεται να πλέξουμε τις 8 σειρούλες για να σας το δείξω. Από ό,τι είδατε πήρα βελονάκι νούμερο 5. Θα μπορούσατε τον πάτο να τον κάνετε και με μικρότερο νούμερο, να το έχετε και αυτό στο μυαλό σας. Και πάμε να το πάρουμε το έτοιμο τώρα τις 8 σειρούλες, γιατί αυτό είναι εύκολο, κορίτσια μου, είναι εύκολο, ορίστε. 8 σειρές και 8 εκατοστά θα σκέφτεστε. Είναι περίπου το μήκος που είναι το κάτω μέρος του πάτου, το μισό του όμως, όπως είπαμε. Μισό από εδώ, μισό από εδώ, 2 κομμάτια. Ας βγάλουμε αυτό το μάρκερ που είχα βάλει για να κρατήσω το ωραίο μου το φυλάκι. Και έχουμε άλλη μία σειρά με άριχτα, αλλά η ένατη σειρά θα έχει και αυξήσεις. Έτσι για την τσαχπινιά, θα δείτε μεγάλη διαφορά αν το κάνετε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα όπως πάντα, γυρνάμε το πλεχτό μας και ξεκινάμε. Ένα άριχτο στο πρώτο, εδώ, ένα άριχτο στο επόμενο, στο τρίτο αποφάσισα να βάλω 2 αυξήσεις. Θέλουμε σύνολο να προσθέσουμε 8 αυξήσεις, που σημαίνει τα 31 θυλάκια που ξεκινήσαμε πρέπει να γίνουν 39. Αυτό είναι όλο το θέμα. Βάλτε τα μέσα σε αυτή τη σειρά την ένατη όπου εσείς θέλετε. Εγώ αποφάσισα ότι ανά 3 από εδώ και πέρα, θα κάνω δηλαδή 3 από ένα άριχτο, 3 θυλάκια και στο τέταρτο θα βάζω 2. Θα μου βγούνε λοιπόν να γίνουν 39 τα θυλάκια μου. Μετρήστε τα κιόλας. Λοιπόν, 1, 2, 3 και ήρθε η ώρα για μία αύξηση ακόμα εδώ. 2 άριχτα δηλαδή. Αυτό σημαίνει αύξηση. Ένα άριχτο εδώ στο επόμενο και στο επόμενο ένα άριχτο. Τρίτο άριχτο. Στο τέταρτο 2 άριχτα. Για να γίνει η αύξησή μου. Και συνεχίζω έτσι για να ολοκληρώσω την τελευταία σειρά αυτή για να ξεκινήσει η πλέξη. Λοιπόν, 1, 2, τρίτο άριχτο, το τέταρτο εδώ 2 άριχτα. Εδώ. Σας πω το νήμα πλέκεται πάρα πολύ εύκολα. Είναι από τα πιο ευκολόπλεκτα νήματα που έχω δει και στα κάτα ταυτόχρονα. Είναι απίστευτο αυτό.
και 2 άριχτα εδώ. Συνεχίζουμε έτσι όπως καταλαβαίνετε όλη τη σειρά, να προσθέσουμε τις 8 αυξήσεις. Μετράμε στο τέλος να μας βγουν 39 θυλάκια και είμαστε έτοιμοι για την πλέξη μας. Κορίτσια μου, τελειώσαμε τις 9 σειρές, έχουν μπει αυξήσεις εδώ όπως είπαμε και πάμε να ξεκινήσουμε την πλέξη μας σιγά σιγά και να τη δούμε αναλυτικά. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας, ξεκινάμε και κάνουμε από ένα άριχτο σε 3 θυλάκια. Ένα άριχτο εδώ, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο, αφήνουμε ένα κενό εδώ και συνεχίζουμε εδώ που κάνουμε 4 συνεχόμενα άριχτα. Ένα κενό εδώ και πάμε εδώ. Συνεχόμενα 4 άριχτα σε κάθε φυλάκι. 1, 4. Το επόμενο θυλάκι εδώ θα βάλουμε 3 άριχτα στο ίδιο θυλάκι, εδώ. Για να αρχίσει να δημιουργείται η μύτη της βεντάλιας. 1, 2, 3 άριχτα στο ίδιο θυλάκι. Συνεχίζουμε με 4 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Ένα άριχτο, ένα άριχτο, ένα άριχτο, ένα άριχτο. Δεύτερο, τρίτο άριχτο και τέταρτο στο επόμενο θυλάκι. Εδώ τώρα αφήνουμε 2 κενά, 1, 2 και πάμε εδώ στο τρίτο, 1, 2 και το τρίτο και κάνουμε 4 άριχτα συνεχόμενα. Ένα εδώ, ένα στο επόμενο, τρίτο άριχτα στο επόμενο και το τέταρτο. Εδώ λοιπόν, γιατί θα δημιουργηθεί και η επόμενη μας, ας πούμε, βεντάλια κύμα, στο επόμενο εδώ από τα 4 θα αρχίσουμε να βάλουμε 3 άριχτα στο ίδιο θυλάκι. 1, 2, 3 λοιπόν στο ίδιο θυλάκι. Δείτε λιγάκι που αρχίζει και δημιουργείται σιγά σιγά, το βλέπετε. Συνεχίζουμε τώρα με 4 άριχτα. 1, δεύτερο στο επόμενο θυλάκι, τρίτο άριχτο στο επόμενο θυλάκι, τέταρτο άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Τι κάνουμε τώρα, κορίτσια μου? Αφήνουμε 2 πάλι κενό, 1, 2, πάμε στο τρίτο και ξεκινάμε πάλι να κάνουμε από ένα άριχτο τα επόμενα 4 θυλάκια. Κάναμε το πρώτο, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο, τέταρτο άριχτο. Εδώ λοιπόν θα δημιουργηθεί η επόμενη μύτη για το κύμα μας, τη βεντάλια μας, το μισόνι μας, όπως θέλετε πείτε το. Εδώ. Εδώ θα βάλουμε λοιπόν 3 άριχτα. Εδώ. 1. Δεύτερο άριχτο στο ίδιο φυλάκι. Τρίτο άριχτο στο ίδιο φυλάκι.
Βλέπετε που αρχίζει και διαμορφώνεται. Το επόμενο βήμα μας είναι 4 άρρηκτα στη σειρά, ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι. 1, δεύτερο, τρίτο άρρηκτο, τέταρτο άρρηκτο. Εδώ λοιπόν φτάνουμε στο τέλος μας, όπως και στην αρχή. Θα αφήσουμε ένα κενό και θα κάνουμε 3 άρρηκτα τα υπόλοιπα. Ένα κενό το αφήνουμε άπλεκο όπως κάναμε και εδώ, στην αρχή του. Και πάμε στα επόμενα 3, βλέπετε 1, 2, 3 και θα κάνουμε από ένα άρρηκτο. Θα ανοίξω το νήμα μου. Λοιπόν, και πάει η πρώτη σειρά. Αν το κατανοήσετε και το προσέξετε καλά, αυτό είναι επανάληψη όλες τις σειρές. Πάμε όμως να το δούμε και από πάνω. Είναι ανά 2 σειρές κάθε χρώμα και μετά κάνουμε αλλαγή χρώματος. Στην τρίτη σειρά δηλαδή κάνουμε αλλαγή χρώματος. Κάθε φορά επανάληψη μέχρι να φτάσουμε στο ύψος που είναι η τσάντα μας. Πάμε να το δούμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Συνεχίζουμε με το πράσινο λοιπόν. Εδώ. Και κάνουμε το ίδιο πράγμα όπως από κάτω. Μη φοβηθείτε αν είναι αλλού, θα καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με 3 άρρηκτα, το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Ένα άρρηκτο. Δεύτερο άρρηκτο. Τρίτο άρρηκτο. Αφήνουμε ένα κενό και ξεκινάμε εδώ να κάνουμε 4 άρρηκτα. Αφήνουμε αυτό το κενό και ξεκινάμε εδώ. Ένα άρρηκτο, δεύτερο άρρηκτο, τρίτο άρρηκτο, τέταρτο. Και κοιτάξτε λιγάκι πώς μας βγήκε ακριβώς. Τώρα είναι η σειρά για να κάνουμε τα 3 άρρηκτα μέσα στο ίδιο θυλάκι. Πάει ακριβώς στη μύτη της βεντάλιας, του κύματος αυτό, όπως θέλετε να το ονομάσουμε. Εδώ, βλέπετε είναι στην κορυφή. Εδώ. Εδώ θα βάλουμε 3 άρρηκτα στο ίδιο θυλάκι. 1, 2, 3 άρρηκτα. Συνεχίζουμε με 4 άρρηκτα. Ένα δηλαδή άρρηκτο σε κάθε θυλάκι στα επόμενα 4. Δεύτερο. Τρίτο. Τέταρτο. Εδώ θα αφήσουμε 2 κενά. 1, 2. Θα πάμε εδώ και θα συνεχίσουμε με 4 άρρηκτα. 1, 2 κενά. Και πάμε να κάνουμε πάλι 4 συνεχόμενα άρρηκτα. 1 εδώ. 1 ακόμα στο επόμενο, στο δεύτερο. 1 άρρηκτο στο τρίτο θυλάκι. Και 1 άρρηκτο στο τέταρτο θυλάκι. Εδώ πάλι στην κορυφή, μπορείτε πια από την κορυφή να το καταλαβαίνετε, είναι που θα μπουν τα 3 συνεχόμενα μαζί 3 άρρηκτα στο ίδιο θυλάκι. Εδώ. Στην κορυφή, από τη βεντάλια. 1. Δεύτερο. 3. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα με 4 άρρηκτα. Ένα σε κάθε θυλάκι. 1, 2, 3, 4. Αφήνουμε 2 κενά. 1, 2, 1, 2. Και πάμε εδώ και ξεκινάμε πάλι από ένα άρρηκτο σε 4 συνεχόμενα θυλάκια. Ένα που κάναμε. 2, 3, 4. Και ήρθε η ώρα ξανά πάνω στη μητούλα να βάλουμε τα 3 άρρηκτα σε ένα θυλάκι. Εδώ. Στο ίδιο θυλάκι 3 άρρηκτα. 1, 2,
3. Συνεχίζουμε με 4 άρικτα. 1 εδώ, δεύτερο στο επόμενο, το τρίτο άρικτο στο επόμενο, τέταρτο άρικτο στο επόμενο. Αφήνουμε ένα κενό όπως και στην αρχή μόνο το κάναμε αυτό και πάμε να κάνουμε 3 άρικτα όπως και ξεκινήσαμε. Έτσι τελειώνουμε. 1, 2, 3. Για δείτε λιγάκι, έχει αρχίσει και διαμορφώνεται. Εδώ λοιπόν θα γίνει και η αλλαγή του χρώματος. Ακούστε τι κάνω εγώ και αν θέλετε ακολουθήστε. Το βασικό χρώμα που είναι αυτή τη στιγμή εδώ, το λαδί, το πέπερ όπως το ονομάζουμε, θα μείνει εδώ και δεν θα κοπεί το νήμα. Κάθε φορά όμως που θα βάζω ένα καινούριο νήμα όπως εδώ, θα πηγαίνω και θα το κόβω. Θα κάνω λοιπόν τώρα 2 σειρές με το καινούριο χρώμα. Αποφασίσαμε ότι θα κάνουμε το σάπιο μήλο, θα είναι το επόμενο από εδώ. 2 σειρές και μετά θα είναι το εκρού, το επόμενο χρώμα. Δηλαδή σάπιο μήλο και μετά το εκρού από πάνω. Η αλλαγή του χρώματος λοιπόν για 2 σειρές το κάθε χρώμα και τα ενδιάμεσα χρώματα κόβουμε το νηματάκι για να μην μας ακολουθεί. Το συγκεκριμένο όμως το πράσινο που είναι το βασικό το αφήνω και με ακολουθεί. Για πάμε λοιπόν να κάνουμε την αλλαγή του χρώματος. Λοιπόν, έχουμε μείνει εδώ πριν κλείσουμε το τελευταίο άρικτο. Παίρνω το καινούριο νήμα και κλείνω το τελευταίο άρικτο με το καινούριο νήμα. Αυτό είναι ένα κολπάκι για να μην γίνεται και σημαδάκι. Σηκώνουμε πάλι το ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Στερεώνουμε καλά τα πλεκτά μας, εδώ τα κορδονάκια μας. Γυρνάμε και επαναλαμβάνουμε το ίδιο. Αυτό μη σας ενοχλήσει το πράσινο, θα σας ακολουθεί όπως σας είπα. Σας κάνω 1-2 για να το καταλάβετε, γιατί απλά είναι επανάληψη αυτών των 2 που κάναμε. Βάζουμε δηλαδή το καινούριο νήμα. Μην το φοβηθείτε, είναι πολύ εύκολο. Το σχέδιο είναι πάρα πολύ εύκολο. Να μην σας μπερδεύουν τα κορδονάκια εδώ που έχω. Μπαίνουμε λοιπόν, κάνουμε 3 άρικτα όπως κάναμε από κάτω. Δείτε τι ωραία που γίνεται η αλλαγή, αυτό ήθελα να δείτε. Σφίγγουμε λίγο τα κορδονάκια μας. 3 άρικτα, έκανα 2, τρίτο. Αφήνουμε ένα κενό. Πάμε εδώ στο επόμενο και κάνουμε 4 άρικτα. 1, 2, 4 και κοιτάξτε πάλι στην κορυφή εδώ, κάνουμε τα 3 άρικτα. Μέχρι εδώ θα το δούμε, καθίστε λιγάκι, γιατί πραγματικά είναι επανάληψη της κάθε σειράς. Άρα, θα μου ακολουθήσετε ό,τι κάνετε στην πρώτη σειρά, απλά ανά 2 σειρές θα μου κόβετε το νηματάκι το δεύτερο, από εδώ και πέρα. Το πώς θα το κάνετε είναι δικό σας θέμα. Εμένα μου άρεσε να πάρω και να κάνω αλλαγή. Κοιτάξτε, έχω ξεκινήσει εδώ με το κίτρινο. Έχω βάλει 2 σειρές το πράσινο. Έχω ξαναβάλει το κίτρινο, το βλέπετε, γιατί με ακολουθεί. Αυτό δεν το κόβω το κίτρινο εδώ, εσείς εδώ το πράσινο, το βασικό χρώμα. Το πορτοκαλί, μετά πάλι το κίτρινο. Δηλαδή έπαιξα λίγο με το βασικό χρώμα και ενδιάμεσα πετάω 2 σειρές για να κάνω το μισόνι του πλέξη με το δεύτερο χρώμα. Τα χρώματα είναι 3 και εσείς επιλέγετε πώς θα βάλετε τη σειρά και πώς σας αρέσει. Φυσικά, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και πολύ περισσότερα χρώματα. Μπορείτε να βάλετε 5 χρώματα, μπορείτε να βάλετε 6. Είναι ωραίο. Ο μονός αριθμός είναι καλύτερος, να σας πω την αλήθεια. Ένα βασικό δηλαδή και 4 χρώματα. Εδώ έχω διαλέξει ένα βασικό και 2 χρώματα ακόμα. 3 σύνολο για να μας βγει. Να τη μετρήσουμε λίγο μέχρι που θα πάμε το ύψος της τσάντας μας, να το δούμε μαζί, για να το καταλάβουμε. Γιατί έχει και κολπάκια προς τα πάνω. Καθίστε να βρω την ωραία μου τη μεζούρα. Το αφήνω αυτό στην άκρη, θα βγάλω πάλι το έτοιμο κομμάτι τώρα να δείτε μια ομορφιά. Μα μια ομορφιά. Λοιπόν, κοιτάξτε λιγάκι το έτοιμο που θα μας πάει το ένα κομμάτι. Εδώ. Εδώ, βλέπετε, αυτά είναι τα κομμάτια που κόψαμε από τα δεύτερα χρώματα. Έχω κρατήσει μόνο το βασικό χρώμα που είναι το πράσινο για μένα. Και η πλέξη μας τελειώνει εδώ, αναγκαστικά, θα κάνει τη μητούλα. Εδώ εσείς και εγώ θα δούμε πώς θα το ισιώσουμε για να είναι ωραίο επάνω το πλεκτό μας και να κάθεται στρωτά, δηλαδή να είναι ίσιο όπως και εδώ.
Πάμε λοιπόν και πλέκουμε ένα κομμάτι, θα σας εξηγήσω χωρίς τη μύτη από το κέντρο, γύρω στα 30 εκατοστά και μετά τα 30 εκατοστά ξεκινάμε να ισιώσουμε το πάνω κομμάτι, τη μισόνη, που δεν πρέπει να μείνει έτσι, πώς εντοράπει, δεν γίνεται, σε τσάντα. Πάμε τώρα να δούμε αυτό το ωραίο, το τσαχπίνικο, το πάνω κομμάτι που πολλές δυσκολεύεστε. Να σας πω την αλήθεια και εμείς δυσκολευτήκαμε λίγο, αλλά θέλουμε να το ισιώσουμε για να μπορεί να ραφτεί μετά και ταυτόχρονα να κάνουμε τη μικρή εδώ τρυπούλα, τη κουμπότρυπα αλλιώς όπως τη λέμε, για να μπορεί να μπει ωραία η καμάρα με τον μπαμπού το χεράκι. Έχω κάνει ήδη την αλλαγή του χρώματος στο νήμα, έχω τελειώσει λοιπόν με το σάπιο μήλο και θέλω λίγο την προσοχή σας. Θα το διπλώσω για να έρθει. Πριν σας πω αυτό, να σας πω κάτι για τα κομμάτια εδώ. Αυτά εδώ, όπως είπαμε, τα δύο χρώματα που δεν είναι τα κεντρικά, είναι τα δεύτερα, θα μένουν κάποια κομματάκια από εδώ από κλωστούλες. Εσείς θα πάρετε και θα τις βάλετε πολύ μέσα με τη βελόνα μπετονιά. Να έχω εδώ. Να την η ομορφούλα μου, η βελόνα μου, η μπετονιά. Εδώ. Θα το πιάσετε. Θα το βάλετε μέσα στο πλεχτό σας πολύ προσεκτικά. Θα το περάσετε όσο μπορείτε πιο μέσα. Εδώ. Σε θυλάκια. Όπου πηγαίνει. Θα το περάσω μερικά να το δείτε. Όσο μπορείτε μέσα στο πλεχτό. Εγώ τώρα για να μην τα έχω και κρέμονται θα τα κόψω γιατί θα γυρνάω το πλεχτό και δεν θέλω να μπερδευτείτε τι έχω και τι δεν έχω και ποια κλωστή κρατάω. Εσείς όμως δεν θα μου το κάνετε αυτό, ναι, μπράβο. Μπράβο σε όλα τα χάτι μπραγκέλ. Λοιπόν, έφυγε αυτό, το βγάζω, γυρνάω πάλι το πλεχτό μου και πάμε να δούμε τώρα πώς θα ισιώσουμε τη μισόνη στην άκρη της. Λοιπόν, τα θυλάκια ξέρουμε πόσα είναι, θυμάστε πώς ξεκινήσαμε και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Είμαστε εδώ. Θα χρειαστεί να ξεκινήσουμε μία μείωση. Πώς θα την κάνουμε τη μείωσή μας? Μπαίνω εδώ, στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, βλέπετε δεν κλείνω κάτι, παίρνω νήμα, έχω 3 και τα κλείνω όλα μαζί. Ήταν η πρώτη μας μείωση. Συνεχίζουμε και κάνουμε ένα άριχτο στο επόμενο. Θα ανοίξω αρκετό νήμα για να το πιάσω. Ένα άριχτο και στο επόμενο. Εδώ. Πρέπει να φτάσω να έχω 8 φυλάκια. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5 και πάμε εδώ. Μπαίνω εδώ, μπαίνω και εδώ και κάνω πάλι μείωση. Παίρνω και τα κλείνω όλα μαζί. Βλέπετε τα 8 γίνανε 6, 2, 4, 6. Είχα 8 από κάτω και τα έκανα 6 γιατί έκανα μια μείωση εδώ και μια μείωση εδώ. Παίρνω νήμα, γυρνάω το πλεχτό μου. Να δω πώς θα σας βολέψει να το κάνω να βλέπετε σωστά. Και πάμε πάλι. Ξεκινάμε πάλι με μία μείωση. Μπαίνω, παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω πάλι νήμα, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα δύο μαζί. Έκανα λοιπόν την πρώτη μου μείωση. Το επόμενο κάνω ένα άριχτο. Κάνω εδώ ένα άριχτο ακόμα. Και τα δύο τελευταία εδώ φυλάκια μου κάνω πάλι μείωση. Μπαίνω, παίρνω νήμα, παίρνω νήμα, έχω 3 και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε πάλι το πλεχτό μας. Βάλω από εκεί το νήμα να μην μας ενοχλεί. Εδώ. Πάμε να συνεχίσουμε τις μειώσεις. Λοιπόν, μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα. Έχω 3 θυλάκια λοιπόν στο βελονάκι μου έτσι. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Έγινε η πρώτη μείωση. Που έχουν μείνει 2, θα κάνω και εδώ μια μείωση απευθείας. Παίρνω νήμα, το κρατάω.
Μπαίνω στο επόμενο ποδαράκι. Εδώ. Παίρνω νήμα και κοιτάω. Κλείνω και τα τρία μαζί. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας. Ελάτε να το διπλώσω για να το δείτε ωραία. Και κάνουμε τα τελευταία μείωση εδώ και κλείσει. Μπαίνω εδώ. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο επόμενο. Παίρνω νήμα. Και τα κλείνουμε όλα μαζί. Να, έφτασε. Βλέπετε που ίσιος εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα τώρα. Ξαναγυρνάμε το πλεκτό μας. Και τώρα ήρθε η ώρα να δούμε πώς θα συνεχίσουμε για να ισιώσουμε το αντίθετο κομμάτι. Λοιπόν, κορίτσια, ελάτε να δούμε πώς θα συνεχίσουμε, γιατί θέλω εδώ την προσοχή σας. Ούτε και για μας ήταν εύκολο, μην νομίζετε μέχρι να το βρούμε τι θα γίνει εδώ. Θέλει μετρήματα. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς θα συνεχίσω. Στο πράσινο εδώ κομμάτι που βλέπετε, εγώ θα κάνω 6 άριχτα και θέλω άλλο ένα, το 7ο, εδώ στο ροζ. Πάμε να το κάνουμε μαζί. Λοιπόν, ένα άριχτο, δεύτερο εδώ, βλέπετε δεν είναι ίσιο, δεν βλέπετε τα φυλάκια, άρα θέλω προσοχή. 3, τέταρτο άριχτο, εδώ κάπου θα μπω για το πέμπτο και έκτο εδώ. 7ο εδώ στην κορυφή. Βλέπετε, ένα άριχτο ακόμα. Κοιτάξτε που ισιώνει και τι ωραίο που βγαίνει. Πάμε λοιπόν τώρα. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Αφήνουμε 2 άπλεκα, τα βλέπετε εδώ. 1, 2 και πάω εδώ. Εδώ λοιπόν θα κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ, παίρνω νήμα και για να γίνει μισό θα τα κλείσω όλα μαζί. Εδώ λοιπόν δημιουργήσαμε την κουμπότρυπα, αυτή που χρειάζεται για να μπορέσει το μπουντουζάκι να φαίνεται ωραίο. Δεν είναι απαραίτητο αν δυσκολευτείτε, αλλά θα βγει πιο ωραίο. Κανονικά μπορούμε και μέσα από το πλεκτό εδώ να μπει η ωραία αυτή καμαρίτσα. Αλλά δοκιμάστε το, δεν είναι κακό. Πάμε λοιπόν στο επόμενο στάδιο. Έχω κάνει εδώ λοιπόν ένα μονό μισό ποδαράκι και συνεχίζω με 4 μονά ποδαράκια ολόκληρα. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Επόμενα 2. Πάμε για το δεύτερο μονό ποδαράκι. Τρίτο μονό ποδαράκι. Τέταρτο μονό ποδαράκι. Σε κάθε φυλάκι από ένα μονό ποδαράκι. Για 4 φορές. Εδώ. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Εδώ λοιπόν θα συνεχίσουμε με 2 μονά μισά ποδαράκια. Ένα εδώ και ένα εδώ. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί για να γίνει το μισό μονό ποδαράκι. Εδώ πάλι το ίδιο, ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Εδώ στην κορυφούλα τα 3, 1, 2, 3, θα πρέπει να μου κάνετε βουβό για να μην σηκωθεί η ακρούλα κι άλλο παραπάνω στην κορυφή. Πάμε να το κάνουμε. Παίρνω νήμα και το κλείνω απευθείας. Βούβο. Πάω στο επόμενο. Παίρνω νήμα και το κλείνω απευθείας. Εδώ πάλι το ίδιο το τρίτο. Παίρνω νήμα και το κλείνω απευθείας. Βλέπετε πως ισιώνει. Βλέπετε τι ωραίο που γίνεται. Αυτό λοιπόν επαναλαμβάνουμε, αλλά αντίστροφα και μέχρι το τέλος.
Συνεχίζουμε δηλαδή με αυτό που κάναμε εδώ με τα μονάποδαράκια και κλείνουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο που ξεκινήσαμε. Έτσι θα το ισιώσουμε το πλεκτό. Το επόμενο βήμα τώρα είναι να δούμε πώς θα ενώσουμε αυτό το ωραίο σώμα, γιατί θα είναι δύο κομμάτια. Δύο κομμάτια ωραία που θα τους κάνουμε περιμετρικά μετά το ένωμα το άριχτο και θα δείτε τι ομορφιά που θα βγει. Έλα κορίτσια μου, κάτι καταφέραμε με αυτή την ομορφιά. Λοιπόν, είμαστε στα δύο κομμάτια τα έτοιμα και έχει έρθει τώρα να δούμε αυτό το ωραίο κομμάτι, το σημαντικό που μας αρέσει στη τσάντα. Σε κάποιες μάλλον αρέσει, σε κάποιες δεν αρέσει. Να σας πω την αλήθεια, σε κάποιες και εμένα μου αρέσει, σε κάποιες δεν μου αρέσει. Λοιπόν, εδώ πρέπει να γίνει λοιπόν το ένομα για το σώμα. Τι είχαμε πει στην αρχή, ο μισός πάτος της τσάντας είναι εδώ και ο άλλος μισός είναι από την άλλη. Αυτό είναι το σώμα της τσάντας, το βλέπετε? Λοιπόν, εδώ λοιπόν με το γνωστό τρόπο που ξέρουμε με τη βελόνα μπετονιά και με το νήμα το κεντρικό που πλέκαμε, θα ξεκινήσουμε το ένομα. Αν έχουμε εδώ πέρα, βλέπετε, έχουμε ξεκινήσει από τη μία και από την άλλη, έχουμε ακριβώς τα ίδια θυλάκια και ένομα. Μπορείτε λοιπόν να ξεκινήσετε και από την άκρη σε αυτή την περίπτωση. Πιάστε το μου λοιπόν από εδώ. Ωραία, ωραία. Ούτως ή άλλως μετά το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε ένα περιμετρικό άριχτο σε όλο το σώμα μαζί. Θα μου πεις, γιατί δεν το έκανες σε ένα κομμάτι μονοκόμματο? Δεν το έκανα γιατί θα ήταν πολύ πιο δύσκολο και για σας αν ξεκίναγα από εδώ για να κατέβω και θα ήταν τελείως διαφορετικό το σχέδιο. Έτσι, προτίμησα να σας δείξω ένα μικρότερο κομμάτι με το σχέδιο το μισόνι, το κλείσιμό του επάνω για να ισιώσει και εσείς θα το επαναλάβετε, θα το εμπεδώσουμε κιόλας άλλη μια φορά. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, πάμε όμως να ενώσουμε γιατί έχουμε πολλά βήματα να δούμε σε αυτή τη τσάντα. Πολλά και ωραία. Λοιπόν, μου περνάτε λοιπόν κανονικά εδώ το ένωμά της. Κάντε το όπως εσάς σας αρέσει. Έχουμε δείξει πολλούς τρόπους ενώματος. Εγώ τώρα πήρα και έκανα ένα τσαχπίνικο, λίγο διαφορετικό. Αλλά αυτό το κομμάτι είναι και το κομμάτι που δεν φαίνεται στη τσάντα. Γιατί αυτό θα είναι ο πάτος και θα είναι μέσα από το δερμάτινο κομμάτι. Μέσα από την κορνίζα την Αντζελίνα. Στο κάτω μέρος. Εδώ που ράβω τώρα είναι ο πάτος λοιπόν. Ενώνουμε λοιπόν όλη την τσάντα. Εδώ. Έτσι λοιπόν, τσούκου και ωραία θα το ενώσουμε. Λοιπόν, το επόμενο βήμα εδώ σε αυτό το κομμάτι είναι να κάνουμε γύρω το περιμετρικό άριχτο όπως το έχουμε μάθει. Θα το αφήσω στην άκρη τώρα αυτό για να πιάσουμε λίγο να σας δείξω τα πλαϊνά. Εσείς θα μου το ενώσετε το μεταξύ, μην το ξεχάσετε. Αυτά εδώ είναι τα πλαϊνά μας τα ωραία, δείτε τα. Ορίστε, να σας τα μετρήσω κιόλας. Εδώ δεν έχω κάνει το άριχτο το περιμετρικό, θα σας το δείξω εδώ. Το ίδιο άριχτο περιμετρικό θα κάνετε και στο σώμα μόλις το ενώσετε. Λοιπόν, για να δούμε τις διαστάσεις. Έχω ξεκινήσει με 8 θυλάκια. Αν θυμάμαι καλά, για να δω ρε κορίτσια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Σωστά, το θυμάμαι. Το τελικό μας με το άριχτο θα υπολογίσετε ότι βγαίνει 9-10 εκατοστά φάρδος και το ύψος μας είναι 29 με 30 με το τελικό το άριχτο. Βλέπετε, 29 μισό είναι σε μένα. Εντάξει, και 30 να βγει το ίδιο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς κάνουμε το άριχτο. Θα μου πλέξετε λοιπόν 8 θυλάκια. Άντε να σας το δείξω και αυτό λίγο. Δεν μας πειράζει. Λοιπόν, παίρνουμε το βελονάκι μας. Δείξω να θα βάλουμε 8 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και ένα ακόμα για να συνεχίσουμε. Και πάμε. Κάνουμε λοιπόν όλο άριχτα, δεν προσθέτουμε, δεν αφαιρούμε. Είναι όλο το πλαϊνό μέχρι τα 29 εκατοστά. Πλέκουμε άριχτα. Οι σειρές δεν έχει καμία σημασία. Μπορεί εσείς να βγάλετε μία παραπάνω ή μία λιγότερη. Μπαίνουμε και βγαίνουμε. Με 8 λοιπόν άριχτα σε κάθε σειρά φτάνουμε μέχρι περίπου νομίζω 29 εκατοστά όπως σας είπα. Θα γίνει και το περιμετρικούλι γύρω-γύρω, θα πάει γύρω στο 29,5 εκεί. Λοιπόν, αυτό. Έτσι ξεκινάμε λοιπόν το πλαϊνό. Έλα κορίτσια μου, αυτό είμαι σίγουρη ότι το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Θέλω να σας δείξω τώρα το έτοιμο εδώ πλαϊνό που έχω κάνει το περιμετρικό. Και το περιμετρικό εδώ στο δεύτερο θα σας το δείξω και με τον ίδιο τρόπο εσείς θα κάνετε το περιμετρικό άριχτο και στο σώμα της τσάντας. Είναι ακριβώς ο ίδιος τρόπος. Όταν ενώσετε τα δύο κομμάτια.
Λοιπόν, εδώ. Βλέπετε εδώ τελείωσε η σειρά μου. Μπαίνω και πάω γύρω γύρω να κάνω άριχτα για να το κλειδώσω ωραία και να γίνεται το ένωμά μας πιο ωραίο. Γι' αυτό κάνουμε και τα άριχτα γύρω γύρω. Να μπορούν τα κομμάτια των πλεχτών να ενώνονται όμορφα και ωραία. Με τη βελόνα μπετονιά μέσα από τα φυλάκια αυτά που δημιουργούνται από τα άριχτα. Αλλιώς το πλεχτό μας, αν δείτε εδώ, δεν είναι ίσιο, άρα και το ένωμά του δεν θα ήταν ωραίο. Εδώ. Αν δείτε στις γωνίες και χρειάζεται να πείτε 2 φορές, αλλά γενικά εδώ γιατί είναι λίγο τετράγωνα δεν μπήκα, βλέπετε. Σε αυτά εδώ τα πλαϊνά δεν μπήκα 2 φορές, μ' αρέσει το τετραγωνισμένο. Έτσι θα συνεχίσουμε γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε να έχουμε αυτό εδώ το ωραίο αποτέλεσμα. Και ποιο κομμάτι έχει έρθει τώρα? Το κομμάτι που θα ενώσουμε το σώμα με την τσάντα τη δερμάτινη. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε λοιπόν στην άκρη αυτά τα ωραία μας πλαϊνά και πάμε τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε το ωραίο μας το ένωμα. Στη τσάντα μας ήρθε η ώρα να δούμε ξανά την Αντζελίνα μας. Για αυτήν τα κάναμε όλα αυτά. Για αυτή την ομορφιά. Δείτε τη λίγο. Είναι η βάση. Εμείς έχουμε πλέξει εδώ να δούμε την καλή του. Το κομμάτι το ένα το έχουμε ενώσει μαζί με το άλλο. Έχουμε κάνει το περιμετρικό. Κοιτάξτε τι ωραίες που βγήκαν και οι κουμπότρυπες εδώ. Αυτό που λέμε οι τρυπίτσες για τα μπουντουζάκια που έχει εδώ πάνω. Βλέπετε, πάρα πολύ ωραίο έγινε, παιδιά. Αυτό να ξέρετε όταν τεντωθεί, αυτό εδώ δεν θα κάνει αυτήν εδώ το κυματάκι που βλέπετε. Λοιπόν, τι θα κάνω? Θα βάλω από κάτω το πλεχτό μου. Δείτε λίγο. Εδώ τώρα λοιπόν είναι ένα, εφόσον μας έχει βγει ακριβώς και έχετε ακολουθήσει ωραία τα βηματάκια μου, θα αφήσω επάνω τα μπαμπού τα χεράκια, αλλά να ξέρετε ότι εσείς για την τρυπούλα εδώ θα ανοίξετε την ωραία αυτή την καμαρίτσα και θα πάτε και θα την περάσετε και μέσα από την τρυπίτσα. Βλέπετε, εδώ. Θα το βγάλετε δηλαδή το χεράκι, δεν είναι απαραίτητο να είναι πάνω. Εγώ θα το αφήσω τώρα για να αντιλαμβάνεστε πώς θα γίνει η τσάντα και θα ξεκινήσω το ράψιμο από τον πάτο, εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Όλο το θέμα είναι, δείτε μου, η γραφή που έχουμε εδώ ή τη μέση που θα έχει η τσάντα να είναι και στη ραφή στη μέση του πλεχτού μας, που είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Να τα. Εδώ, βλέπετε, εδώ και εδώ. Αν νομίζετε, βάλτε και μερικά μάρκερα αυτά τα μαγικά. Παιδιά, θα γίνει φανταστική. Πάρα πολύ ωραία τσάντα. Πω και μου αρέσει με τα μπαμπού χεράκια. Λοιπόν, πάμε όμως στα ωραία. Να σας ενημερώσω, πριν ράψουμε, μπορείτε να βάλετε καμβά, δεν είναι και απαραίτητος, στα κομμάτια μόνο που είναι το σχέδιο. Δεν θα μου βάλετε στο πάτο. Δεν θα μου βάλετε δηλαδή ένα μονοκόμματο καμβά ή σάλπα ή αυτοκόλλητο ή ντουρέντι. Θα πάτε και θα μου βάλετε μόνο στο κομμάτι από εδώ και πάνω και μάλιστα για να μην μπερδευτείτε στις τρυπίτσες που έχουμε κάνει για τα μπουντούζια σε αυτό εδώ το σημείο, θα φτάσετε τον καμβά μέχρι εδώ. Όλα αυτά θα πάτε και θα τα δείτε στο link στην περιγραφή που θα δείτε το βίντεο για τις πόδρες. Λοιπόν, πείτε ότι έχουμε βάλει τον καμβά ή δεν τον έχουμε βάλει, ούτως ή άλλως στον πάτο δεν χρειάζεται να βάλουμε και μη βάλετε γιατί γίνεται πολύ σκληρό μαζί με το δέρμα. Το έχουμε στακάρει πάρα πολύ το δέρμα και πάμε λοιπόν και τι κάνουμε. Περνάμε το νήμα μας κάτω από το πλεχτό με τη βελόνα μπετονιά πάντα, εδώ. Λοιπόν, έχουμε τη βελόνα μπετονιά, από κάτω το πλεχτό μας, περνάω σε ένα μέσα από ένα θυλάκι και ξεκινάω να μπαίνω σε μία τρυπούλα. Αυτό κάνουμε. Από εδώ αν ξεκινήσετε και το σταθεροποιήσετε, θα αφήσω κιόλας λίγο νήμα για την άλλη πλευρά, εδώ. Μπαίνουμε από κάτω. Τώρα έχουν έρθει τα εύκολα, κορίτσια μου, εδώ είναι τα εύκολα πια. Έχει γίνει τόση ομορφιά, έχει γίνει τόση δουλειά. Φυσικά να σας πω, μπορείτε να ακολουθήσετε και μόνο τις διαστάσεις. Αν θέλετε να την κάνετε μονόχρωμη με άλλη πλέξη, την Αντζελίνα μας, μπορείτε. Απλά θα ακολουθήσετε τις διαστάσεις και τον τρόπο ενώματος που σας δείχνω. Θα σας ξαναπώ τις διαστάσεις, μην μου αναφοριέστε. Βλέπετε τι ωραία που ενώνεται. Είπαμε μην ξεχνάτε, πριν από το ένωμα έχει μπει ο καμβάς. Μόλις, αν χρειαστεί θα βάλετε καμβά εδώ και εδώ. Μόλις το ενώσετε, είναι το σημείο που μπορεί να μπει η φόδρα, όπως έχουμε δείξει στο βιντεάκι μας, πώς μπαίνουν οι φόδρες σε ίσιο κομμάτι. Αυτόν τον τρόπο θα ακολουθήσουμε. Άρα, αυτά τα δύο θα ενωθούν, θα γίνουν ένα κομμάτι και μετά ήρθε η ώρα της φόδρας.
και μετά τα πλαϊνά μας τα πλεχτά. Μετά θα τα ενώσουμε, στο τέλος. Όπως ενώνουμε όλα τα ωραία πλεχτά πλαϊνά. Βλέπετε, προχωράμε εδώ ωραία, μπαίνουμε οπουδήποτε νομίζουμε ότι κρατάει το πλεχτό μας. Εδώ. Με προσοχή να μην τραβήξει νήμα από κάτω ή να από το νήμα μας, το πλεγμένο. Για αυτή η πλέξη της πάει πάρα πολύ. Μέχρι τώρα την είχαμε κάνει μονόχρωμη και με πλέξεις που ήταν ανάγλυφες για να φαίνονται μπροστά. Μ' αρέσει όμως πάρα πολύ η ιδέα που τη συνδυάσαμε με το καινούριο το Eco Καρδούλα της Hadbrand, γιατί πραγματικά αυτά τα δύο ταιριάζουν. Μου θυμίζουν λίγο καλοκαίρι, λίγο τσάντα μεγάλη ανέμελη, ειδικά με τα μπαμπού τα χεράκια. Και με το νήμα που είναι βαμβακερό, το αποτέλεσμα τα σπάει, ειδικά στα καινούρια χρώματα που έχουμε βγάλει. Λοιπόν, μπορείτε φυσικά αυτή την τσάντα να την κάνετε και με άλλα χεράκια. Μπορούν να μπουν αλυσίδα, να μην μπουν τα μπαμπού. Εσείς θα αποφασίσετε. Βλέπετε, προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και ενώνουμε πρώτα τον πάτο. Εγώ αυτό θα έκανα γύρω-γύρω εδώ, όλο το ένομα. Μία φορά επέλεξα, γιατί δεν μου αρέσει το διπλό σε αυτήν. Έχετε δει που άλλες φορές σας λέω ξαναπεράστε για να καλύψετε αυτό εδώ το κενό. Εγώ θέλω μία για να μην γεμίσει, να μην μπουκώσει η τσάντα. Όπως είστε εδώ λοιπόν, πείτε το έχουμε ενώσει όλο. Το επόμενο στάδιο είναι να ενώσουμε το πλαϊνό. Κοιτάξτε λίγο, το έχουμε δει σε τόσα βίντεο. Πάμε λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο. Το έχουμε ενώσει όλο πρώτα, το καταλαβαίνετε. Έχουμε βάλει τη φόδρα πρώτα. Έχουμε βγάλει τις καμαρίτσες και τις έχουμε περάσει μέσα από την τρυπούλα, εδώ, και τις έχουμε ξαναβάλει στα μπαμπού χεράκια, εφόσον είναι τα μπαμπού. Ήταν να βάλετε αλυσίδα ή βάλετε κάτι άλλο, δεν μας νοιάζει καθόλου αυτό. Όπως και όπως είπαμε στην αρχή, η τρυπούλα δεν είναι απαραίτητη. Το πλεχτό δεν είναι και άσχημο να φαίνεται εδώ, αλλά είναι αυτό το κάτι διαφορετικό που το κάνει η Hadbrand. Αυτό θέλαμε. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, τα πλαϊνά ενώνονται όπως σε όλες τις τσάντες που ξέρουμε που ενώνουμε τα πλαϊνά, τα πλεχτά ή τα δερμάτινα. Πάμε να κόψουμε λίγο νήμα. Να σας το δείξω και αυτό. Εδώ. Περάσουμε στην ωραία μας τη βελόνα. Πάλι με το ίδιο το νήμα. Πιάνετε ακριβώς εδώ τη μέση. Μπορείτε να το γυρίσετε και ανάποδα εδώ, και αυτό θα κάνω τώρα. Πείτε ότι είναι όλο ενωμένο. Θα το γυρίσω για να το δείτε ωραία. Αυτό εδώ δεν θα υπάρχει. Θα έχει τεντωθεί, θα έχει μπει η φόδρα, θα έχουν μπει όλα ωραία και ωραία. Και τι έχουμε? Έχουμε 8 θυλάκια, που σημαίνει 4 και 4, και εδώ γίνεται το ένομα. Βλέπετε? Σε αυτό εδώ το σημείο. Γυρνάμε και ανάποδα και το πλαϊνό μας εδώ και το κάνουμε λίγο ανάποδα για να το δείτε. Με όποια πλευρά και να το κάνετε, δηλαδή και ίσια να το είχατε και τα πλαϊνά από την καλή τους, το ίδιο γίνεται. Εγώ απλά σας το γύρισα για να μπορείτε να το δείτε λίγο καλύτερα πώς ενώνω. Με τον κλασικό τρόπο που ξέρουμε. Εδώ θα πιάσω και τα 2 θυλάκια. Εδώ σε αυτό το σημείο, ας ξεκινήσουμε στη μέση. Θα πιάσω και τα 2 νεύρα γιατί είναι βαμβακερό και μ' αρέσει. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. 2, 4. Θα μπω λοιπόν εδώ κάπου. Στη μέση. Εδώ θα αφήσω νήμα για να πλέξω τη μία πλευρά. Γιατί είναι βαμβακερό, θέλω να πιάσω και τα 2 θυλάκια και όχι το 1. Θα γίνει λίγο πιο σταθερό. Άσε που δεν φαίνεται γιατί κρύβεται πίσω από το δερμάτινο το πλαϊνό μας, βλέπετε. Γι' αυτό έχω το περιθώριο να το κάνω και ανάποδα, που δεν είναι απαραίτητο όπως σας είπα. Εδώ λοιπόν. Έχουμε τελειώσει όλα τα άλλα βήματα, ναι. Φόδρες στο βιντεάκι. Μην τα ξαναλέμε, το έχετε δει κιόλας, είμαι σίγουρη. Βλέπω τα views αρκετά, ειδικά για τις φόδρες και τα σκληρητικά. Χαμούλης έχετε κάτι, χαμούλη. Λοιπόν, βλέπετε. Πάμε λοιπόν από εδώ να το ενώσουμε μετά ωραία. Μπορούμε να το γυρίσουμε και έτσι αν θέλετε, για να προχωρήσουμε. Λέγω λίγο ανάποδα να το καταλάβετε, αλλά όταν τελειώσει θα είναι η σωστή φορά. Το λεπτάκι χωριστέ μου γιατί μου πιάστηκε το νήμα. Σας γίνεται και εσάς φαντάζομαι αυτό, Λοιπόν, για να το ξαναπάρουμε εδώ. Και πάμε. Συνεχίζουμε εδώ λοιπόν στη στροφούλα μας, όπως έχουμε δείξει σε όλες τις περιπτώσεις. Όλο το θυλάκι σε αυτή την περίπτωση. Εδώ.
Ωραία, ωραία. Είναι μαζί δέρμα και νήμα από την πλευρά της βάσης και της τσάντας. Και συνεχίζουμε και ενώνουμε. Έλα, τα έχουμε δει αυτά, κορίτσια μου. Θα μου το ολοκληρώσετε εσείς και θα κάνετε μια τσαντάρα. Μα μια τσαντάρα. Την πιο όμορφη Αντζελίνα θα κάνετε. Το ξέρω, το αισθάνομαι. Ειδικά άμα μου κάνετε αυτή την πλέξη. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε μαζί και λίγο τα τελικά πώς θα πλέξετε αν δεν κάνετε την πλέξη τη συγκεκριμένη τη μισόνη. Βλέπετε, αυτό λοιπόν θα έρθει εδώ, θα σηκωθεί η τσάντα και από εδώ θα ήταν ραμμένο, τώρα είναι στο πολύ άχαρο κομμάτι της, εδώ. Και θα έρθει και θα ενωθεί πολύ όμορφα εδώ. Αυτό. Πάμε να το δούμε όμως στην έτοιμη, λέω, γιατί εδώ έχουμε ένα άχαρο κομμάτι τώρα και πραγματικά θα τη δείτε τελειωμένη και φωτογραφημένη, γιατί έχω σκεφτεί και πώς θα τη φωτογραφίσουμε με αυτά τα παστέλ ωραία χρώματα που έχει. Λοιπόν, δείτε μου λιγάκι εδώ. Η τσάντα λοιπόν έχει ενωθεί. Έχει περαστεί πρώτα ο πάτος, όπως είπαμε, σε αυτό το κομμάτι. Βλέπετε? Αυτό εδώ πρώτα. Μετά πάμε από πάνω, έχουμε βγάλει τις καμάρες λοιπόν, έχει περαστεί μέσα από την τρυπούλα. Δείτε τη διαφορά λίγο στην τρυπούλα. Όπως είπαμε, είναι και δεν είναι απαραίτητη η κουμπότρυπα που σας δείξαμε. Αν σας δυσκολεύει μην την κάνετε, δεν είναι και απαραίτητη. Πάμε τώρα να σας πω το τελικό πλεχτό που θα κάνετε αν δεν φτιάξετε την πλέξη μισόνι. Τα πλαϊνά θα είναι 10 επί 28, όπως καταλαβαίνετε. 10 φάρδος επί 28 ύψος. Αυτά είναι δεδομένα. Το σώμα θα πάει με βάση το δερμάτινο. Όταν έχουμε δερμάτινα πάμε με βάση τα δερμάτινα. Εδώ. Το σώμα λοιπόν θα κάνετε 2 κομμάτια. Βλέπετε? 32 εκατοστά φάρδος και το ύψος θα πάει μέχρι στη μέση του πάτου 34. Ο μισός πάτος δηλαδή το ένα και το άλλο μισό. Και σας λέω 2 γιατί αν το κάνετε μονοκόμματο, οποιαδήποτε πλέξη θα βγει διαφορετική στη μία πλευρά και στην άλλη. Προτιμάμε λοιπόν να ενώσουμε τα 2 κομμάτια στο κάτω μέρος του πάτου εδώ, να το ενώσουμε, να κάνουμε το περιμετρικό μετά το ένωμα στο σώμα της τσάντας, να το ενώσουμε μετά με το κομμάτι το δερμάτινο, εφόσον έχουμε βάλει τον καμβά μας φυσικά, αν χρειαστεί, που είπαμε καμβάς σε αυτό που φαίνεται μόνο, δεν χρειάζεται ο πάτος, άρα 2 καμβάδες θα βάλετε, ένα εδώ και ένα από κάτω. Μετά από αυτό ενώνουμε λοιπόν το σώμα, την κορνίζα της Αντζελίνας και μετά ενώνουμε τα πλαϊνά. Και η τσάντα είναι έτοιμη. Αυτό ήτανε. Εντάξει, δεν ήταν και εύκολο, ούτε μικρό βίντεο. Αλλά εμάς μας άρεσε με αυτή την πλέξη για φέτος που είναι φανταστική. Αν σκέφτεστε το κλείσιμο, μην το φοβάστε. Μπαίνει μαγνητάκι, μπαίνει όμως και δερμάτινο φερμουάρ της Handybrand που θα βρείτε το link κάτω. Το δείτε από κάτω, στα link που γράφουμε στην περιγραφή του συγκεκριμένου βίντεο. Η τσάντα λοιπόν Αντζελίνα μπορεί να μπει με τα μπαμπού χεράκια που μου αρέσει εμένα γιατί μου θυμίζει με τα χρώματα αυτά, πιο ανεμελιά, πιο ομορφιά, πιο vintage, πιο καλοκαίρι, δεν ξέρω, κάτι μου αρέσει. Αλλά αν θέλετε εσείς, μπορεί να μπει αλυσίδα μέσα τα μπουντούζια ή μπορεί να μπει μακρύ χεράκι, όποιος σας αρέσει. Εσάς, τα 70 εκατοστών για όμο, 90 να πάει πιο χαμηλά, ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, κορίτσια, ήτανε η Αντζελίνα, η ομορφιά αυτή ο άγγελος, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, είδαμε την πλέξη μισόνι μαζί, δείτε όλα τα link κάτω στην περιγραφή σε αυτό το βίντεο για τα kit της Αντζελίνας, πατήστε μου και αυτό το ωραίο το κουπάκι εκεί και κάντε μου εγγραφή γιατί έχουμε πολλά να δούμε μαζί, εσείς και εγώ. Πολλά φιλιά σε όλα τα κορίτσια, θα σας δω στο επόμενο βίντεό μας.